Όχι ρε μου, δεν κύρα πενάς. Μαλάκα, άμα με ναγαλίσεις, θα βγάλεις και... Φύγε! Ρε μαλάκα, θα σου πω καλύτερα. Πάμε γεννά. Όπα μου βγει ο γύρος. Όπα σου γάμει το μάτι. Τα ψηφί μου ρε. Πάμε να πάρουμε μια κόλλα. Ωραία, το πρέπει μου βγάλει τα χίλια ρε. Πάλι πίσω λουριά. Σου βάζει κάμερα. Θα σου γάμει το Βασίλη. Γράμμα την Παναγία θα δεις. Θα δεις. Αμούρι. Sorry. Ήταν ένα τυχαίο πρόβλημα. Τώρα που είσαι και εγώ.